Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ξεκινώ με το νομοσχέδιο, με το άρθρο 18. Έχουμε καταλάβει τι συμβαίνει. Κυρίως έχουν καταλάβει όλοι οι νομικοί, όλοι οι δικηγορικοί σύλλογοι, η Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων, εκεί που ήταν και ο Υπουργός το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, στην αρχαία Ολυμπία, στην Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων, η τοποθέτηση και η ομόφωνη ψήφιση. Πιστεύω το ομόφωνο ψήφισμα είναι κατά της διάταξης του άρθρου 18. Και γιατί όλος ο νομικός κόσμος αντιδρά? Γιατί είναι προφανές ότι αυτό που μεθοδεύεται να γίνει είναι ουσιαστικά ο αποκλεισμός κατηγορουμένου να έχει πρόσβαση, πλήρη πρόσβαση στα στοιχεία της δικογραφίας. Δηλαδή, σε ένα ευνομούμενο κράτος, σε μια δημοκρατία, θα μπορεί ο καθένας να βρεθεί κατηγορούμενος και να καταδικαστεί και να οδηγηθεί και στη φυλακή ενδεχομένως, χωρίς να έχει πρόσβαση σε στοιχεία της δικογραφίας. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Αυτό αφορά κάθε Έλληνα, κάθε Ελληνίδα, αφορά τη δικαιοσύνη, αφορά και τη δημοκρατία μας. Ακούω για το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Μα το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο δεν έχει πει ότι δεν πρέπει κάποιος κατηγορούμενος να έχει πρόσβαση στα στοιχεία της δικογραφίας. Η οδηγία δίνει κατευθύνσεις, δεν είναι υποχρεωτική. Και υπάρχει και υπέρτερος κανόνας στη χώρα μας, το άρθρο 20 του Συντάγματος, που διασφαλίζει πλήρη δικαιώματα στον κατηγορούμενο. Η διάταξη αυτή που είχε ψηφιστεί πράγματι το 2014 στην κυβέρνηση Σαμαρά-Βενιζέλου δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Το ομολόγησε και ο Υφυπουργός, ο κ. Μπούγας, στις επιτροπές. Δεν εφαρμόστηκε και προφανώς οι δικαστές δεν το εφάρμοσαν και λόγω της αντισυνταγματικότητάς του, αλλά και λόγω του ότι στερούσαν δικαιώματα, ανεπιτρέπτως στερούσαν δικαιώματα από τους κατηγορουμένους. Και έρχεται τώρα ο Υπουργός, η κυβέρνηση, να φέρει ξανά αυτή τη διάταξη εν ώψη της έναρξης, της εκδίκασης πολύ σοβαρών υποθέσεων. Υπόθεση τεμπών, έγκλημα τεμπών, υποκλοπές και ΟΠΕΚΕΠΕ. Έρχομαι σε ένα δεύτερο θέμα, κύριε Υπουργέ. Αποσυμφορητικοί νόμοι. Γνωρίζετε, είστε νομικός, γνωρίζετε τι σημαίνει. Νόμος 3727 του 2008. Νόμος 3772 του 2009. Νόμος 4043 του 2012. Νόμος 4139 2013. Νόμος 4242 2014 και νόμος 4274 του 2014. Τους γνωρίζετε αυτούς τους νόμους, κύριε Υπουργέ, έτσι δεν είναι? Αποσυμφορητικοί νόμοι είναι όλοι αυτοί. Και μάλιστα ο τελευταίος είναι ο πιο γενναιόδωρος. Ο νόμος 4274 του 2014, ο οποίος προέβλεψε αποφυλάκηση ακόμα και αυτών που είναι καταδικασμένοι με κάθυρξη άνω των 10 ετών, για παράδειγμα υποθέσεις ναρκωτικών. Αγαπούσαν τους εγκληματίες όλοι αυτοί οι υπουργοί, κύριε Υπουργέ, που προέβλεπαν όρους αποφυλάκησης? Τους αγαπούσαν τους εγκληματίες? Σταματήστε να λέτε αυτό το ψέμα, αυτή τη συκοφαντία. Το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Ότι είναι ένα ψέμα και μια συκοφαντία αυτό που λέτε. Και η κατηγορία που ρίχνετε προς το ΣΥΡΙΖΑ και την κυβέρνησή του. Γιατί αν το κάνετε αυτό θα πρέπει να κατηγορήσετε όλους τους υπουργούς και όλες τις κυβερνήσεις με τους νόμους που ανέφερα. Οι ίδιοι νόμοι. Και μάλιστα σας είπα ότι ο 4274 του 2014 ήταν ο πιο γενναιόδωρος. Προέβλεψε κάτι για πρώτη φορά. Σταματήστε λοιπόν να κάνετε αυτό το πράγμα. Τα χτυπήματα στη δικαιοσύνη και στο κράτος δικαίου και στη δημοκρατία μας είναι συνεχή, δυστυχώς, από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Οι υποκλοπές και η συγκάλυψή τους. Μέχρι νόμο φέρατε για να στερήσετε το δικαίωμα σε αυτόν που ήταν υποκείμενο παρακολούθησης να μάθει τους λόγους της παρακολούθησης. Τι σημαίνει αυτό? Σκοτεινό δωμάτιο μέσα στη δημοκρατία μας. Δεν μπορεί να ελέγξει κανένας την νομιμότητα των λόγων της παρακολούθησης. Αυτό κάνατε. Εσείς το κάνατε. Προβλέψατε διάταξη απαγόρευσης. Έγκλημα τεμπών και η συγκάλυψή του. Τι είπε το πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ, που ήταν Ευαγγέλιο για την κυβέρνησή σας, υπουργός το είχε πει αυτό, Ευαγγέλιο το πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ, ότι υπάρχουν ενδείξεις ότι υπήρχε υλικό, έφλεκτο υλικό, αλλά δεν μπορεί να φτάσει σε σίγουρα συμπεράσματα. Γιατί υπήρξε το μπάζωμα.
Η αλλίωση του τόπου του εγκλήματος. Πόρισμα ΕΟΔΑΣΑΜ. Δεν το λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν το λέει η αντιπολίτευση. Ο κρατικός φορέας το λέει. Παρεμβάσεις στις ανεξάρτητες αρχές. Με τη διοίκηση της ανεξάρτητης αρχής, κυρίως της ΑΔΑΕ. Παρέμβαση βεβαίως. Σκάνδαλο του ΠΚΠ. Προστασία σε υπουργούς. Δεν καλείτε το φραπέ και το χασάπι και καλέσατε νεκρό για μάρτυρα στην εξεταστική. Και κάνατε και κοινοβουλευτική εκτροπή. 80 βουλευτές σας δεν ήρθαν. Τους είπατε να μην έρθουν. Και άλλοι 67 με επιστολική ψήφο. Έτσι κάνατε, απορρίψατε τη σύσταση προανακριτικής επιτροπής, αυτό που ζητούσε και η Ευρωπαία Εισαγγελέας, με το διαβαστικό και το φάκελο και τα στοιχεία που έστειλε. Να ελεγχθούν οι δύο υπουργοί. Τόσο πολύ νοιάζεστε, γιατί άκουσα για την Ευρώπη, ότι είμαστε ευρωπαϊκό κράτος. Ποια Ευρώπη, ποιοι θεσμοί, ποια λειτουργία, ποια δικαιοσύνη. Ούτε την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία δεν σέβεστε με αυτά που κάνετε. Γιατί? Για να προστατεύσετε τους δικούς σας, τους υπουργούς σας. Καμία δικαιοσύνη. Πώς να έχει εμπιστοσύνη λοιπόν ο πολίτης στη δικαιοσύνη και στους θεσμούς? Πρωτοφανή τα επίπεδα έλλειψης εμπιστοσύνης των πολιτών προς τη δικαιοσύνη. Και αλήθεια, νιώθετε περήφανος? Είστε εντάξει, κύριε Υπουργέ, με αυτό? Είστε Υπουργός Δικαιοσύνης. Νιώθετε εντάξει με το γεγονός ότι σε πρωτοφανή επίπεδα έχει φτάσει η έλλειψη εμπιστοσύνης των πολιτών προς τη δικαιοσύνη? Ότι δεν υπάρχει δικαιοσύνη σε αυτή τη χώρα? Δεν νιώθετε μια ευθύνη? Δεν νιώθετε έστω μια ντροπή ότι επιμερών σας έχουν φτάσει αυτά τα επίπεδα? Τι λέω όμως, ποια ντροπή? Να νιώθετε όταν τολμήσατε να αμφισβητήσετε τον πατριωτισμό όλων όσων φωνάζουμε, κραυγάζουμε για το έγκλημα που γίνεται, που κάνει η κυβέρνηση του Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Δολοφονούνται παιδιά. Γενοκτονία, είπε ο ΙΕ. Δεν θα ζητήσετε μια συγγνώμη γι' αυτό? Αλήθεια, κύριε Υπουργέ, εσείς αμφισβητείτε τον πατριωτισμό το δικό μας, που έχουμε νιώσει, των Ελλήνων, που έχουμε νιώσει προσφυγιά, μικρασιατική καταστροφή, κατοχή από γερμανικά, ιταλικά, βουλγαρικά στρατεύματα, σφαγές, τότε που ο ισχυρός είχε τα όπλα και ο άλλος ήταν άοπλος, παιδιά δολοφονούνταν. Αυτό δεν γίνεται στην Παλαιστίνη? Είστε εντάξει με το θάνατο, δολοφονία των παιδιών? Εμείς είμαστε με τους αδύναμους, με τους άοπλους. Εσείς με ποιους είσαστε? Με τους σφαγείς? Απαντήστε. Και κυρίως να ζητήσετε συγγνώμη. Δεν ανέχομαι να αμφισβητεί κανείς τον πατριωτισμό μου. Ο ένας παππούς μου ήταν με τον ελληνικό στρατό στη Μικρασία και ο άλλος πρόσφυγας, μικρό παιδί, που έχασε τους συγγενείς του. Και μιλάτε εσείς για πατριωτισμό? Δεν σας επιτρέπουμε. Η κατάσταση στη χώρα είναι εξαιρετικά δύσκολη. Σε αυτή τη χώρα του φωτός, του πολιτισμού, της δημοκρατίας, της αγάπης για τους ανθρώπους. Εμείς είμαστε με τους ανθρώπους. Είμαστε με το δίκαιο, γιατί οι Έλληνες πάντα είναι με το δίκαιο. Γιατί τα έχουν νιώσει όλα αυτά. Με το διεθνές δίκαιο. Κύριε Κερίδη, με το διεθνές δίκαιο είμαστε. Αυτό είναι το συμφέρον της χώρας. Να τηρείτε το διεθνές δίκαιο. Και στη Γάζα δεν τηρείτε. Ο ισχυρός επιβάλλει με τα όπλα του τη θέλησή του και σκοτώνει παιδιά. Θέλουμε λοιπόν ξανά ισχυρή δικαιοσύνη, ισχυρή δημοκρατία, ισχυρούς θεσμούς. Εσείς δεν τα θέλετε όλα αυτά, τα υπονομεύετε. Γι' αυτό λέμε ότι χρειάζεται μια άλλη Ελλάδα, μια προοδευτική Ελλάδα που θα δίνει προοπτική, δημιουργία, δημοκρατία και δικαιοσύνη σε όλες και όλους. Ευχαριστώ.